Γεια σας παιδιά, Τιάννη 24 εδώ και σήμερα θα παίξουμε την Α2 του Hello Neighbor. Την έχω αρχίσει λίγο για να καταλάβω πώς δουλεύει αυτό εδώ το πράγμα. Για να δω πώς δουλεύει το παιχνίδι. Είναι λίγο μπάκι γιατί εδώ βλέπω, έχει μπαγκάρι. Και κοιτάξτε τι πρέπει να κάνω. Πρέπει γρήγορα να βρω... να το κατεβάσω. Έτσι. Και να ανέβω εδώ. Γρήγορα. Δεν ξέρω αν γίνεται με την μπάλα. Πιτοκορόλα θα πεις. Πες ότι είναι πιτοκορόλα. Όχι! Έλα ρε γαμώτο. Μαγκές. Αυτό θα κάνουμε μάλλον σε όλο το βίντεο. Το έχουμε. Τι σκατά πρέπει να κάνω. Είναι δύσκολο. Ανέβασα. Γίνεται κάπως αν ανέβω εδώ. Κάπως το μπαγκάρω να ανέβω εκεί πάνω. Περίμενε. Αν το κάνω αυτό το κόλπο δεν γίνεται. Όχι! Έλα τώρα. Θα το προλάβαινα. Μπαγκές. Αυτό το πράγμα θα καταλήξει αηδία. Τώρα εγώ τι πρέπει να κάνω σου. Έλα, όχι. Λοιπόν, θα ασχοληθούμε άλλη ώρα με αυτό. Δεν θα χαλάσω όλο μου το βίντεο. Σε τούτη την αηδία, λοιπόν. Στο λέει. Τι κάνετε. Άνοιξα. Λοιπόν, περίμενα. Αυτό πάει και εδώ. Τώρα το έχω ανοίξει και αυτά μάλλον. Δεν ξέρω αν το έχω ανοίξει. Πάω να πάρω κουτί. Κάνει ακόμα γυμναστική ο γείτονας. Δεν κάνει ακόμα γυμναστική ο γείτονας. Θα ήμασταν full τυχεροί να κάνει ακόμα γυμναστική, αλλά δεν έχω καθόλου τύχη. Δεν ξέρω αν το ξέρετε. Καλά, πού να το ξέρετε. Πήδα. Ωραία. Ναι, κάπου. Στο περνάς. Δεν ξέρω τι έχει γίνει, μάγκες. Λοιπόν, επειδή θέλει πολύ ψάξιμο, θα το αφήσω εδώ και θα το ψάξουμε στο επόμενο βίντεο. Το part 2 αν είναι. Οπότε, βασικά, όχι ρε φίλε, περίμενε. Τώρα αυτό που άνοιξα τι κάνει, ξεμπάγκαρε. Εδώ μέσα τι έχει. Έχει αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, το αφήνω εδώ γιατί θέλει πολύ ψάξιμο. Like και subscribe. Γεια σας!